Γεια χαρά σε όλους. Με τη σειρά μου σας καλωσορίζω στην πρώτη μου εργασία στα πλαίσια του μαθήματος επεξεργασία ομιλίας και ήχου. Ονομάζομαι Μπούκλης Χαράλαμπος και είμαι προπτυχιακός φοιτητής του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Το θέμα του βίντεο που θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια είναι η παρουσίαση του Voice Assistant της Apple Siri. Η Siri είναι ένας εικονικός βοηθός επεξεργασίας ομιλίας που αποτελεί μέρος των λειτουργικών συστημάτων iOS, iPadOS, watchOS, macOS και tvOS της Apple. Ο βοηθός χρησιμοποιεί φωνητικά ερωτήματα, χρήση της φυσικής γλώσσας για να απαντά σε ερωτήσεις, να κάνει προτάσεις και να εκτελεί ενέργειες μεταβιβάζοντας αιτήματα σε ένα σύνολο υπηρεσιών του διαδικτύου. Το λογισμικό προσαρμόζεται σε μεμονωμένες χρήσεις γλώσσας, παράγοντας εξατομικευμένα στον κάθε χρήστη αποτελέσματα με βάση τις προτιμήσεις του. Ας περάσουμε να δούμε κάποια ιστορικά στοιχεία. Η Siri είναι ένα αποτέλεσμα από ένα έργο που αναπτύχθηκε αρχικά στο SRI, International Artificial Intelligence Center. Η μηχανή αναγνώρισης ομιλίας της παρέχεται από την Nuance Communications και η Siri χρησιμοποιεί προηγμένες τεχνολογίες μηχανικής μάθησης για να λειτουργήσει. Οι πρωτότυποι Αμερικανοί, Βρετανοί και Αυστραλοί ηθοποιοί ηχογράφησαν τις αντίστοιχες φωνές τους γύρω στο 2005, αγνοώντας την τελική χρήση των ηχογραφήσεων στη Siri. Η βοηθός φωνής κυκλοφόρησε ως εφαρμογή για iOS το Φεβρουάριο του 2010 και αποκτήθηκε από την Apple 2 μήνες αργότερα. Στη συνέχεια, η Siri ενσωματώθηκε στο iPhone 4S κατά την κυκλοφορία του τον Οκτώβριο του 2011. Εκείνη την εποχή, η ξεχωριστή εφαρμογή καταργήθηκε επίσης από το iOS App Store. Η Siri έκτοτε έγινε αναπόσπαστο μέρος των προϊόντων της Apple, έχοντας προσαρμοστεί σε άλλες συσκευές υλικού με την πάροδο των ετών συμπεριλαμβανομένων νεότερων μοντέλων iPhone καθώς και iPad, iPod Touch, Mac, AirPods, Apple TV και HomePod. Η Siri εξαγοράστηκε από την Apple τον Απρίλιο του 2010 υπό τη διεύθυνση του Steve Jobs. Η πρώτη ιδέα της Apple για ένα ψηφιακό προσωπικό βοηθό ήταν αρχικά ένα πρωτότυπο βίντεο του 1987, το οποίο ονομάζεται Knowledge Navigator. Η Siri υποστηρίζει ένα ευρύ φάσμα εντολών χρήστη, όπως η εκτέλεση ενεργειών τηλεφώνου, ο έλεγχος βασικών πληροφοριών, ο προγραμματισμός συμβάντων και υπενθυμίσεων, ο χειρισμός ρυθμίσεων συσκευής, η αναζήτηση στο διαδίκτυο, η πλοήγηση σε περιοχές, η έβρεση πληροφοριών για ψυχαγωγία και είναι σε θέση να αλληλεπιδράσει με εφαρμογές ενσωματωμένες σε iOS. Με την κυκλοφορία του iOS 10 το 2016, η Apple άνοιξε περιορισμένη πρόσβαση τρίτου μέρους στη Siri, συμπεριλαμβανομένων εφαρμογών ανταλλαγής μηνυμάτων τρίτων, καθώς και εφαρμογών πληρωμών, κοινής χρήσης διαδρομών και κλήσεων μέσων διαδικτύου. Με την κυκλοφορία του iOS 11, η Apple ενημέρωσε τις φωνές της Siri για πιο ξεκάθαρες ανθρώπινες φωνές, άρχισε να υποστηρίζει ερωτήσεις παρακολούθησης και μετάφραση γλώσσας και επιπλέον ενέργειες τρίτων. Η αυθεντική φωνή της Siri δόθηκε τον Ιούλιο του 2005 από τη Susan Bennett, μη γνωρίζοντας όμως ότι θα χρησιμοποιηθεί τελικά για τη Voice Assistant της Apple, ενώ η εταιρεία δεν έχει επιβεβαίωσει ποτέ τις πληροφορίες, σε αντίθεση με την ίδια τη Susan. Η αυθεντική βρετανική ανδρική φωνή δόθηκε από τον John Briggs, έναν πρώην δημοσιογράφο τεχνολογίας. Αφού ανακάλυψε ότι η φωνή της Siri παρακολουθώντας τηλεόραση μίλησε για πρώτη φορά μόνο για το ρόλο του τον Νοέμβριο του 2011, αναγνωρίζοντας επίσης ότι η φωνητική του δουλειά έγινε πριν από 5 ή 6 χρόνια, χωρίς ούτε αυτός να γνωρίζει την τελική φόρμα χρήσης των ηχογραφήσεων. Ας περάσουμε στα πιο λειτουργικά θέματα της Siri. Η Siri λειτουργεί κυρίως σε δύο τεχνολογίες: αναγνώριση ομιλίας και επεξεργασία φυσικής γλώσσας.
Η αναγνώριση ομιλίας είναι το έργο της μετατροπής μιας ανθρώπινης ομιλίας στην αντίστοιχη μορφή κειμένου. Παράδειγμα, όταν ενεργοποιείται τη Siri λέγοντας «Hey Siri», στο backend ένα ισχυρό σύστημα αναγνώρισης ομιλίας από την Apple ξεκινά και μετατρέπει τον ήχο σας στην αντίστοιχη μορφή κειμένου. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο καθήκον, επειδή εμείς οι άνθρωποι έχουμε ένα πολύ διαφορετικό σύνολο προφορικών αλλά και συντακτικών τόνων. Οι εμφάσεις ποικίλουν όχι μόνο μεταξύ χωρών αλλά και μεταξύ πολιτιών και πόλεων μιας χώρας. Μερικοί άνθρωποι μιλούν γρήγορα, κάποιοι μιλούν αργά. Τα χαρακτηριστικά της φωνής των ανδρών και των γυναικών είναι επίσης πολύ διαφορετικά. Οι μηχανικοί της Apple εκπαιδεύουν μοντέλα machine learning σε μεγάλα και μεταβαλλόμενα σύνολα δεδομένων προκειμένου να δημιουργήσουν αποτελεσματικά μοντέλα αναγνώρισης ομιλίας για τη Siri. Αυτά τα μοντέλα εκπαιδεύονται με τη σειρά τους με πολύ διαφορετικά σύνολα δεδομένων που περιλαμβάνουν τα φωνητικά δείγματα μιας μεγάλης ομάδας ανθρώπων. Με αυτόν τον τρόπο, η Siri μπορεί να καλύψει διάφορες κατηγορίες. Τα τελευταία χρόνια, το Deep Learning έχει αποδειχθεί ότι παράγει εξαιρετικά αποτελέσματα στην αναγνώριση ομιλίας. Το ποσοστό σφάλματος λέξεων των μηχανών αναγνώρισης ομιλίας έχει μειωθεί δραστικά σε λιγότερο από το 10%. Αυτό ήταν λόγω της διαθεσιμότητας όχι μόνο μεγάλων συνόλων δεδομένων, αλλά και ισχυρού υλικού που χρησιμοποιεί αλγόριθμους αναγνώρισης ομιλίας που μπορούν να εκπαιδευτούν στα σύνολα δεδομένων. Μόλις η Siri καταλάβει τι λέτε, το κείμενο που παράγεται ως έξοδος αποστέλλεται στους διακομιστές της Apple για περαιτέρω επεξεργασία. Στη συνέχεια, οι διακομιστές της Apple εκτελούν αλγόριθμους Natural Language Processing, NLP, σε αυτό το κείμενο για να κατανοήσουν την πρόθεση του τι προσπαθεί να πει ο χρήστης. Για παράδειγμα, οι αλγόριθμοι NLP είναι σε θέση να το διαφοροποιήσουν όταν ένας χρήστης λέει «Ορίστε ένα ξυπνητήρι για τις 7 αύριο», από το ο χρήστης ρωτάει για τη ρυθμίση ενός ξυπνητηριού και όχι για την πραγματοποίηση μιας κλήσης. Αυτό είναι δύσκολο γιατί διαφορετικοί χρήστες προφέρουν την ίδια πρόταση με διαφορετικούς τρόπους. Και πάμε να δούμε ένα παράδειγμα γι' αυτό. Μπορεί κανείς να πει το ίδιο με τους ακόλουθους τρόπους. Siri, μπορείς να με ξυπνήσεις αύριο στις 7? Siri, παρακαλώ, ορίστε ένα ξυπνητήρι για αύριο στις 7. Siri, σε παρακαλώ, ξυπνήστε με αύριο στις 7. Παρ' όλα αυτά, μερικοί άνθρωποι μπορεί να μιλούν με γραμματικά λανθασμένες προτάσεις. Παραδείγματος χάρη, το ξυπνητήρι Siri με έθεσε για αύριο στις 7. Ως αποτέλεσμα, η ανάλυση πρόθεσης γίνεται πολύ δύσκολη. Ακριβώς όπως η αναγνώριση ομιλίας, έτσι και η ανάλυση πρόθεσης απαιτεί επίσης πολλά δεδομένα για την εκπαίδευση αλγορίθμων επεξεργασίας της φυσικής γλώσσας. Μόνο όταν το σύνολο δεδομένων που παρέχεται είναι τεράστιο, η Siri είναι σε θέση να γενικεύσει και να συλλάβει τις παραλλαγές της ίδιας πρότασης που δεν έχει ακούσει ποτέ. Αυτό καθιστά όλες τις διαδικασίες μια εξαιρετικά δύσκολη εργασία. Προκειμένου να επιτελέσει τέτοια καθήκοντα, η Apple προσλαμβάνει κορυφαίους μηχανικούς λογισμικού που έχουν πολυετή εμπειρία στην τεχνητή νοημοσύνη, τη μηχανική μάθηση και την επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Αυτές είναι μόνο δύο από τις θεμελιώδεις προκλήσεις. Μια άλλη σημαντική τεχνολογία πίσω από τη Siri που χρησιμοποιεί machine learning είναι αυτή της κατανόησης των συμφραζομένων. Μπορείτε να μιλήσετε με την Siri σαν να μιλάτε σε άνθρωπο. Εσείς, γεια σου, ορίστε ένα ξυπνητήρι. Siri, τι ώρα θέλετε να θέσω ξυπνητήρι? Και η απάντησή σας είναι στις 7. Στην τελευταία πρόταση, όταν είπατε 7, η Siri μπόρεσε να καταλάβει και να συσχετίσει ότι η ώρα 7 π.Μ. είναι συνέχεια του τελευταίου μηνύματος όπου το ζητήσατε να θέσει το ξυπνητήρι. Μια τελική τεχνολογία που χρησιμοποιεί η Siri σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι αυτή της εξαγωγής οντοτήτων. Όταν ζητάτε από τη Siri να θέσει ξυπνητήρι για αύριο στις 7 το πρωί, η
Η Siri όχι μόνο κατανοεί το νόημα της πρότασής σας, αλλά επίσης παίρνει αυτόματα οντότητες από την πρόταση 7 π.μ. και αύριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Καλή συνέχεια.